Άγρια δολοφονία γεωγράφου μέσα στο ίδιο το σπίτι συγκλώνησε ολόκληρη την Ελλάδα. Από τα πιο φρικτά εγκλήματα που έχουν διαπραχθεί στη χώρα μας, είπε ο ιατροδικαστής. Το απόγευμα της 12ης Φεβρουαρίου, ο Λεωνίδας Φόρας βρέθηκε νεκρός στο κρεβάτι του. Δύο διαφορετικά μαχαίρια είχαν χρησιμοποιηθεί για να παραμορφώσουν σχεδόν το σώμα του. Και ένα καλώδιο τηλεφώνου για να τον κρατά δεμένο όσο ο δολοφόνος θα έβγαζε αυτή την ακατανόητη οργή επάνω του. Το καλώδιο ήταν καλά περασμένο στα χέρια και τον αυχένα του. Ο θώρακας, ο λαιμός και η κοιλιά του μετρούσαν συνολικά 137 μαχαιριές. Την ίδια στιγμή το διαμέρισμά του στην Κυψέλη, στην οδό Τζουμαγιάς, ήταν άνω κάτω. Οι δολοφόνοι ή ο δολοφόνος είχαν φροντίσει πριν εξαφανιστούν να ψάξουν για οτιδήποτε πολύτιμο μπορούσαν να βρουν μέσα στο σφαγείο που θα άφηναν πίσω τους. Η αστυνομία οδηγήθηκε στο σημείο από μια γειτόνισσα. Είχε ακούσει τη φασαρία και για να δει αν είναι καλά ο 40χρονος άντρας, χτύπησε το κουδούνι. Δεν πήρε καμία απάντηση και αυτό την ανησύχησε ακόμη περισσότερο. Οι αστυνομικοί που μπήκαν στο δωμάτιό του και τον βρήκαν κατακρεουργημένο, είδαν ότι όλα τα στοιχεία συνέτειναν στο ότι είχε προηγηθεί πάλι ανάμεσα στο θύμα και τον δολοφόνο. Μάλιστα, το καλώδιο του τηλεφώνου που είχε χρησιμοποιηθεί για να τον δέσει από το λαιμό και να τον σύρει, λίγο προηγουμένως βρισκόταν στα χέρια του θύματος, που μάταια προσπαθούσε να καλέσει σε βοήθεια. Ταυτόχρονα, το γεγονός ότι δεν υπήρχαν ίχνη παραβίαση στην πόρτα έδειχνε ότι θήτης και θύμα γνωρίζονταν καλά. Του είχε ανοίξει ο ίδιος, υπήρχε εμπιστοσύνη. Την επόμενη, όταν θα γίνει και η νεκροτομή του πτώματος, θα αποκαλυφθούν πλήρως οι συνθήκες του εγκλήματος. Αληθινή σφαγή, θα πει ο έμπειρος ιατροδικαστής Νίκος Χαρακούκης. Από τα πιο φρικτά εγκλήματα που έχουν διαπραχθεί στη χώρα μας. Τόσα χρόνια ιατροδικαστής, ανατρίχιασα από αυτό που είδα. Τέτοια βαρβαρότητα και αγριότητα δεν έχω αντιμετωπίσει ξανά τα τελευταία χρόνια, ανέφερε. Οι αστυνομικοί θα ξεκινήσουν ένα ανθρωποκυνηγητό για τον εντοπισμό του δράστη, που όμως δεν θα καταλήξει πουθενά. Οι συγγενείς του θύματος θα πούν στις καταθέσεις τους ότι ήταν ένας ήσυχος άνθρωπος, ο οποίος είχε μόλις λίγους μήνες που είχε επιστρέψει από το Άγιον Όρος. Δεν πίστευαν ότι είχε εχθρούς ή δεν ήξεραν κάποιον τέλος πάντων που να θέλει να το βλάψει. Οι έρευνες σταμάτησαν χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Θα περνούσαν περισσότερα από 2 χρόνια, έως ότου να πέσει φως στην υπόθεση. Το Σεπτέμβριο του 2000, ο δολοφόνος θα συλληφθεί εντελώς τυχαία και με άλλη κατηγορία. Ο 24χρονος τότε Νίκος Παπάς, αλβανικής καταγωγής, θα πέσει στα χέρια της αστυνομίας εξαιτίας μιας απλής κλοπής. Στην ασφάλεια Αττικής θα του πάρουν τα δαχτυλικά αποτυπώματα και με την εξέτασή τους λίγες ώρες μετά, οι αστυνομικοί θα διαπιστώσουν ότι πρόκειται για τον άνθρωπο που αναζητούσαν σχεδόν για 2,5 χρόνια. Την επόμενη θα περάσει το κατόφλι του εισαγγελέα. Στην ανάκρισή του θα τα παραδεχτεί όλα. Όπως ο ίδιος δήλωσε, με εντελώς ψυχρό τόνο στη φωνή του, πως από τα πολλά χτυπήματα το μαχαίρι λύγησε και τότε πήρε ένα άλλο και συνέχισε να το χτυπάει. Τον Δεκέμβριο του 2001, ο Νίκος Παπάς θα κριθεί ένοχος από το Μικρό Ορκωτό Δικαστήριο Αθηνών. Δεν θα του αναγνωριστεί κανένα ελαφρυντικό και θα καταδικαστεί σε ισόβια κάθαρξη. Η δολοφονία του Αγιογράφου συνέβη στις 12 Φεβρουαρίου το έτος 1998 και συγκλώνησε ολόκληρη την Ελλάδα.